Να κάνω το κλισέ αστιάκι, βράζει σαν τη χύτρα. Είχα βάλει ρεβίθια σήμερα το πρωί, τώρα έχω βάλει δεύτερο σέτο σπρίων, μαυρομάτικα, για να κάνω λίγη μια σπριοσαλάτα. Πίνω έναν χτεσινό ελληνικό καφέ, το οποίο ελπίζω να μην το δει η φίλη μου η Αντιγόνη. Θα μου πει πάλι ότι πίνω μου χλιασμένο καφέ και έχει δίκιο, αλλά μου αρέσει ο χτεσινός καφές. Γεια σας, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog. Έχουμε Μάρτι. Σήμερα δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο πρόγραμμα καταγράψει στα τευτέρια μου. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and then make a change. Τι μέρα έχουμε σήμερα? Παρασκευή 18 πρέπει να είναι σήμερα, ναι. Θα το γράψω τώρα. Παρασκευή 18, λοιπόν, έχω να κάνω τα καινούργια κομμάτια. Έχω επίσης να κάνω μοντάζ. Αυτή τη φορά για την επόμενη εβδομάδα θα ετοιμάσω ένα live vlog από τα live του καλοκαιριού, ποιου καλοκαιριού, Οκτωβρίου λογικά, εκεί που τουρτουρίζαμε στο κρύο. Η χύτρα θέλει να μου πει κάτι. Μισό να την κλείσω. Όχι, έβαλα χρυσό σκόνη γκλίτερ στο παντελόνι μου. Γιατί άραγε, αναρωτιέμαι. Πού το βρήκα εγώ το γκλίτερ? Θα πρέπει να κοιτάξω... Τι? Είπα κι εγώ. Θα πρέπει να κοιτάξω τώρα το vlog. Να πάω να βγάλω τα μαυρομάτικα από τη χύτρα για να φτιάξω ένα σπριοσαλάτα για την σειρά μου να μαγειρέψω. Δεν θέλω καθόλου να μαγειρέψω. Πάω. Γκρου, θες να βγεις έξω? Γιατί δεν μου μιλάς? Μιαου, τώρα έλεγες. Πάντα το θέλω να έχω στο ψυγείο έτσι ένα χουμουσάκι για στιγμές που δεν έχουμε, που θέλουμε κάτι γρήγορο τέλος πάντων να τσπίσουμε. Θέλω να τελειώσω με την κουζίνα και να φύγω να ξεκινήσω να κάνω το πρόγραμμά μου. Θα καθαρίσω πρώτα. Κάνω τη γιαγιά μου την Τασία πάρα πολύ περήφανη. Hi, κορίτσι μου. Καθάρισα. Θα βάλω και ένα πλυντήριο μετά. Θα φτιάξω και ένα τσαγάκι. Έχω λοιπόν τσάι δίσκο. Αγάπη μου. Ήρθα λοιπόν στο γραφιάκι μου. Δεν θα με ενοχλούν μόνο οι γείτονες, θα τους ενοχλώ και εγώ. Ελπίζω να μην τους ενοχλώ. Λοιπόν, ξεκινώ. Με τι ξεκινώ? Ξεκινώ με τα κομμάτια μου. Πάμε να δω τη λίστα μου. Λοιπόν, σήμερα θα κάνω 5 ακόμα κομμάτια. Έχω εδώ τη λίστα μου και τη λίστα στο YouTube. Τα χωρίζω σε κατηγορίες για να... όχι σε κατηγορίες, τα χωρίζω σε μέρη. Τα χωρίζω σε μέρη για να μπορέσω να τα κάνω practice. Για να κάνω ας πούμε 5 τη μέρα για να βγούνε. Θα κάνω αυτό τώρα, μετά έχω να κάνω μοντάζ και μετά θέλω να κάνω τις ασκήσεις μου και να μαθαίνω κάποια καινούργια πράγματα. Σκέφτομαι πολλές φορές πόσο γελοί παίζει να φαινόμαστε όταν τραγουδάμε, παίζουμε μουσική. Ένα παραπάνω οι τραγουδιστές που κάνουμε κάτι γκριμάτσες πολύ περίεργες. Υπάρχει πολύ συγκεκριμένος λόγος γι' αυτό. Είναι για να κουρδίσεις τέλος πάντων το όργανο, τη φωνή, για να χτυπήσει τις σωστές νότες και για να σε βοηθήσει. Αλλά εκτός αυτού,
το πόσο γελοί παίζει να φαινόμαστε όταν γουστάρουμε αυτό που παίζουμε εκείνη τη στιγμή και είμαστε σε mood, τέλος πάντων. Πώς καταλαβαίνω όταν είναι η ώρα μου να προχωρήσω σε κάτι και όταν δεν είναι η ώρα μου να προχωρήσω σε κάτι, σε ένα καινούργιο project, σε κάτι που θέλω να μάθω καινούργιο κτλ. Πότε είναι η ώρα μου να ξεκινήσω να κάνω λίγο περισσότερα πράγματα στην καθημερινότητά μου, σε σχέση με τη δουλειά και τα projects μας κτλ. Και πότε δεν είναι η ώρα μου. Όταν αρχίζεις να βαριέσαι, όταν αρχίζεις να έχεις περίσσια ενέργειας με το πρόγραμμα που έχεις εκείνη τη μέρα, εκείνη την περίοδο τέλος πάντων, αυτό σημαίνει ότι μπορείς τότε να ξεκινήσεις να κάνεις περισσότερα πράγματα. Δηλαδή, κοιτώντας πίσω προηγούμενες περιόδους τέλος πάντων της ζωής μου, όταν αρχίζω να νιώθω ότι τώρα πρέπει κάτι να κάνω, δηλαδή δεν την παλεύω, βαριέμαι, τότε είναι. Αυτός είναι ο ρυθμός μου τώρα. Το αποδέχομαι, συνεχίζω με αυτό το ρυθμό, ό,τι βγαίνει, το λέω, το υπενθυμίζω στον εαυτό μου. Πολύ μπαίνουμε σε αυτή τη διαδικασία του να πρέπει και εγώ να κάνω περισσότερα πράγματα. Είναι άγχος. Βάζουμε πολύ ψηλές προσδοκίες στους στόχους που έχουμε και εννοείται ότι αυτό δεν λειτουργεί με τίποτα. Γιατί σε τρώει το άγχος και δεν κάνεις και πολλά πράγματα. Θεωρώ εγώ από τη δική μου εμπειρία. Μπορεί για κάποιους να λειτουργεί. Αποδέχομαι το ρυθμό που έχω τώρα, το ποια είμαι τώρα, στο σημείο που βρίσκομαι, που κάνω αυτά που κάνω και να μην νιώθω ούτε ότι μου έχει φύγει όλη μου ενέργεια, ότι το μυαλό μου είναι μονίμως τρέχει σε έναν αγώνα δρόμου, τι πρέπει να κάνω και τι δεν πρέπει να κάνω. Αυτό το ωραίο tip με ηρέμησε ξανά και ξανατοποθετήθηκα στο κέντρο μου. Λοιπόν, προχωράω εγώ εδώ στο επόμενα κομμάτια. Η αλήθεια είναι, εδώ που τα λέμε, ότι είναι λίγο δύσκολο για κάποιον που δεν παίζει μουσική, που δεν ασχολείται με αυτό, να καταλάβει. Η συμβίωση με κάποιον που δεν ασχολείται με τη μουσική, το καταλαβαίνω ότι είναι λίγο δύσκολη. Κάποια στιγμή που συγκατοικούσα έτσι με μια κοπέλα, μου είχε πει ότι είχε δυσκολευτεί. Καλά, βέβαια, ίσως να έφταιγε και το ότι και εκείνη ήταν έτσι, πολύ παράξενη σαν άνθρωπος, ήταν πολύ έτσι, ιδιότροπη. Αλλά γενικώς μπορώ να καταλάβω ότι είναι λίγο πιο δύσκολο. Οι γονείς μου, ας πούμε, πάντα στο σπίτι μου λέγανε, όταν έμενα ακόμα μέχρι τα 18 μου, λέγανε σταμάτα! Και κάποια στιγμή το καταλαβαίνω δηλαδή και εγώ ότι θέλει λίγο την ησυχία του άνθρωπος, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε, παιδιά. Είμαι σε φάση, στη διαδικασία που τελειώνω τα κομμάτια που έχω να μάθω για σήμερα. Ευτυχώς, για να προχωρήσω. Είναι 3:25. Και συνεχίζω μετά με edit. Οπότε έχω 2 κομμάτια ακόμα να μάθω. Και μετά θα ολοκληρώσω. Δεν θέλω να μου πάρει πολύ αυτή η διαδικασία, γιατί ήδη είναι μεσημέρι. Αύριο πάλι μέρα είναι, πάλι εδώ θα είμαι. Αυτή η επανάληψη είναι που μας δίνει τα αποτελέσματα που θέλουμε. Εδώ το θυμάμαι, το κρατάω πάντα στο μυαλό μου, ότι βήμα-βήμα τη φορά. Είναι ένα βήμα τη φορά ή λίγα βήματα τη φορά, για να μπορέσει να έχει συνέχεια όλο αυτό που κάνουμε. Δεν γίνεται όλο το βουνό να το φάμε με μιας. Πραγματικά το κρατάω στο μυαλό μου, προσπαθώ να μου το υπενθυμίζω. Συνεχίζω και πάω για μοντάζ. Κάποια στιγμή θα ξεκινήσουμε και τις πρόβες μας μαζί με τον Νίκο, σε λίγο καιρό από τώρα, οπότε θα περιμένω και αυτό. Think twice, it's just another day for you and me in paradise. Oh, think twice, it's just another day for you, you and me in paradise. Τέλειωσα για σήμερα τα κομμάτια, τέλειωσα.
Αυτό ήταν για σήμερα. Γράφω για αύριο τι έχω να κάνω. Έχω να κάνω επίσης να συνεχίσω να μαθαίνω τα κομμάτια, τα καινούργια για τη σεζόν που έρχεται. Έχω να συνεχίσω μοντάζ. Τι άλλο να κάνω? Να κάνω και ένα μικρό warm-up. Και ίσως αυτά. Δεν βάζω κάτι άλλο προς το παρόν για αύριο. Να μην παραφορτώσω στο πρόγραμμα, γιατί από μόνο του... θα πω και για καφέ. Θα σας δω αύριο. Γεια σας. Σήμερα είναι η επόμενη μέρα. Συνεχίζω μάλλον να κάνω το μοντάζ από χτες που έχω ξεκινήσει. Σήμερα κάνω μοντάζ καλοκαιριού. Τι καλοκαιριού, Οκτώβρη δηλαδή. 13 Οκτώβρη είναι αυτό το vlog που θα βγει. Συνεχίζω, είναι μεσημεράκι. Το πρωί κατεβήκαμε για καφέ με μια φίλη και έκανα και κάποιες δουλίτσες. Οπότε θα αφοσιωθώ τώρα στη δουλειά. Σκεφτόμουν επίσης ότι για να γράψω κάτι, για να γράψει κάποιος κάτι, στίχους ή οτιδήποτε, χρειάζεται να έχει κάτι να πει. Αν δεν έχεις κάτι να πεις εκείνη τη στιγμή, να σε προβληματίζει, τουλάχιστον από τη δική μου εμπειρία, ο τρόπος που το βλέπω εγώ, δεν ξέρω κατά πόσο δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί κανείς να πιέσει τον εαυτό του να καθίσει να γράψει. Εννοείται ότι μπαίνεις σε μια συνθήκη πειθαρχίας, η οποία χρειάζεται πάρα πολύ και την εκτιμώ πάρα πολύ σαν αξία, την πειθαρχία, αλλά είναι και κάποιες περίοδοι που δεν είναι θέμα ότι δεν πειθαρχείς, είναι ότι δεν είναι η ώρα του. Και τώρα το σκεφτόμουν αυτό, γιατί έτσι μέσα από διάφορες εμπειρίες ζωής που μου δημιουργείται η ανάγκη να τις εκφράσω, και εγώ τις γράφω στο χαρτί πάντα, δηλαδή και ανεξάρτητα από στίχους. Καλά, πάντα έγραφα στίχους, αλλά και ούτως ή άλλως και από μόνη μου κάθομαι και γράφω αυτά που περνάω στη ζωή μου ή που με προβληματίζουν ή που θέλω να μοιραστώ. Τα μοιράζομαι έτσι με το χαρτί μέσω του στυλού. Και θεωρώ ότι είναι ένα ενδεικτικό σημείο για το πότε είμαι έτοιμη να γράψω και πότε όχι. Και τώρα είμαι σε μια φάση έτσι τέτοια ζύμωσης, σιγά σιγά, αλλά θέλω να βρω τη δική μου ισορροπία του πότε έχω κάτι να πω και το πότε πειθαρχώ για να μπορέσω να το καταγράψω όντως στο χαρτί. Δεν θα το ξαναζωρίσω, δηλαδή με τρόπους που καταλαβαίνω ότι δεν είναι τώρα η ώρα να γράψω κάτι και είναι ok αυτό. Πολλές φορές θεωρώ ότι ίσως να μην φαίνεται προς τα έξω τι μπορεί να περνάει τι διαδικασίες εσωτερικές συμβαίνουν και τι ζυμώσεις συμβαίνουν μέσα σε ένα καλλιτέχνη που ασχολείται με οτιδήποτε, όχι μόνο με τη μουσική. Ίσως βγαίνει καμιά φορά η εικόνα προς τα έξω ότι εντάξει και τι κάνει, το οποίο δεν είναι καθόλου έτσι, τουλάχιστον τη δική μου εμπειρία. Έχει να κάνει με φοβερές εμπειρίες εσωτερικές, οι οποίες όντως δίνουν δώρα. Βγαίνει πολύ ζουμί στην επιφάνεια και αυτό χαίρομαι πολύ. Δηλαδή μέσα από τη δυσκολία αυτή που περνάει ένας καλλιτέχνης όταν δημιουργεί κάτι, πολλές φορές είναι πάρα πολύ δύσκολο ψυχολογικά, οι μετακινήσεις που γίνονται και οι συνειδητοποιήσεις και είναι κάτι εξαιρετικά οδυνηρό πολλές φορές, το οποίο ίσως προς τα έξω να μην φαίνεται σε πολύ κόσμο, όμως σας διαβεβαιώνω και έχουν και να σας διαβεβαιώσουν και πάρα πολλοί άλλοι καλλιτέχνες. Οπότε εκεί είναι δύσκολο να μείνεις, να πεις ότι θα το δω, να το κοιτάξω, και μετά αυτό θα έχει πολύ μεγάλη διαδικασία αποκριστάλλωσης μέχρι να μπει στο χαρτί, να αφαιθεί πάνω στο χαρτί με το σωστό τρόπο. Ο οποίος ο σωστός είναι υποκειμενικός βέβαια με την αισθητική του κάθε καλλιτέχνη. Το περνάω, αλλά το περνάω σε κύκλους. Δηλαδή ο επόμενος κύκλος είναι πιο καλός από τον προηγούμενο. Κάθε επόμενος κύκλος είναι λίγο λιγότερο δύσκολος και λίγο περισσότερο γυαλισμένος από τον προηγούμενο. Οπότε ναι. Τι άλλο θες?
Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα σίγουρα, ναι. Σήμερα είναι Κυριακή. Σήμερα είναι Κυριακή 20 Μαρτίου. Έχω ξεκινήσει εδώ με το μοντάζ. Σήμερα θα συνεχίσω να δουλεύω πάλι στις ίδιες δουλίτσες που κάνω αυτές τις μέρες. Δηλαδή κάνω μοντάζ, κάνω τα κομμάτια για την καινούργια σεζόν, που βγαίνουν 5-6 κάθε μέρα. Συνεχίζω εγώ εδώ λοιπόν με το μονταζάκι μου. Για να δούμε. Μετά από κάθε χειμώνα, μετά από την κούραση του καλοκαιριού και τα live και αυτά, όταν ξεκουραζόμαστε πια και περνάει κάποιος καιρός, εντάξει τώρα έχει περάσει και μπόλικος καιρός, είμαστε στην είσοδο της επόμενης σεζόν. Βλέποντας τώρα τα live, αρχίζουν και μου λείπουν και θέλω τώρα ξανά να μπω σε αυτή τη διαδικασία. Και θυμάμαι έτσι κάθε φορά τα live, το πόσο μου αρέσουν, το πόσο καλά περνάω τραγουδώντας και παίζοντας μαζί μουσική όλοι μαζί και οι τρεις μας. Και πραγματικά μου λείπει έτσι τώρα. Θέλω να νιώθω ότι θέλω να τραγουδήσω μαζί. Θα έρθουν εσύ με το καλό. Hopefully, γιατί με την κατάσταση που γίνεται τώρα στον κόσμο, δεν ξέρω. And darling, when the morning comes and I see the morning sun, I wanna be the one with you. Καλά, το τι γέλιο ρίχνουμε το καλοκαίρι με τον Νίκο, όλοι μας δεν υπάρχει, όλοι μαζί δηλαδή είμαστε όλη την ώρα λέμε βλακίες και γελάμε. Το πόσο σημαντικό είναι και το τι αξία έχει να είσαι με ανθρώπους που περνάς καλά και που γελάς και που υπάρχει και ωραίο κλίμα πέρα από τη μουσική, είναι η αξία ανεκτήμητη πραγματικά. Και το λέμε πολλές φορές με τον Αντώνη, ότι πόσο μας λείπει αυτό το καλοκαίρι, δηλαδή έχει τόση κούραση από ένα σημείο και μετά και έχει και φθορά και τα λοιπά, εδώ όπως έλεγα ξανά και σε άλλα vlog. Όμως αυτό το αντισταθμίζει και αυτό, δηλαδή και εννοείται τη μουσική που όταν περνάς καλά, στη μουσική που παίζεις και τα λοιπά. Και τέτοιες μέρες να μην υπάρχουν, που δεν είναι οι μέρες σου για παίξιμο, που έχουν περάσει και λες πώς έπαιξε έτσι, ξέρω εγώ. Αυτό το αντισταθμίζει, δηλαδή να βρίσκει κανείς τη σωστή χημεία μεταξύ τους στο συγκρότημα είναι το πιο σημαντικό από όλα. Όχι μπορεί να είναι το πιο σημαντικό από όλα και μετά έρχεται η μουσική, κατά τη δική μου γνώμη. Ήρθε η ώρα και το επόμενο interview. Λοιπόν, έχει πάει 6 και 20 και τώρα τελείωσα το vlogάκι αυτό. Θέλει ακόμα να κάνω color correction σε κάποια πλάνα, λίγο, και θα σταματήσω, θα το εξπορτάρω, θα το κάνω export μετά. Λοιπόν, σήμερα κάθομαι πάρα πολλές ώρες στην οθόνη και στην καρέκλα μου. Ευτυχώς αυτή η καινούργια καρέκλα που αγόρασα είναι πάρα πολύ καλή και ανατομική. Πολλές φορές βλέπω και πάλι ότι είναι σκυμμένη, αλλά αυτό έχει να κάνει με το ύψος του θρανίου μου, που κανονικά για να είμαι σωστά, για να είμαι ίσια, πρέπει να ανέβει. Και εγώ λατρεύω τα ψηλά τραπέζια γενικώς, δηλαδή και στο φαγητό θα ήθελα το επόμενό μας τραπέζι να είναι ψηλό αν γίνεται, γιατί νιώθω ότι σκύβω και τρώω και είμαι κάπως έτσι λυγισμένη. Και σκύβω και δουλεύω κιόλας και είναι όλη την ώρα λυγισμένη. Είμαστε που είμαστε στις οθόνες μια ζωή τώρα πια και είναι όλο έτσι ο λαιμός κάτω, μην είμαι και εδώ. Ευελπιστώ στην επόμενη διαμόρφωση του γραφείου μου να διαμορφώσω ένα χώρο για το γραφείο μου και τα λοιπά, για να φτιάξω, να αγοράσω ένα θρανίο ψηλό, καλά και πολύ μεγαλύτερο γενικώς, γιατί έχω διάφορα πράγματα πάνω και αναγκάζομαι πολλές φορές να τα κρύβω, να τα βάζω αλλού, γιατί ο χώρος είναι μικρός εδώ και χόμπι και αυτά που θέλω να υπάρχουν σε ένα χώρο σχεδόν μονίμως, κάποια λίγα πράγματα, όχι όλη την ώρα. Και με βοηθάει ένα μεγάλο γραφείο και πώς μάλλον το ψηλό, να νιώθω δηλαδή και τα πόδια μου αν γίνεται να ανεβαίνουν πολύ από το έδαφος, αλλά και τα χέρια μου που να είναι σε ευθεία στήλη, σε στάση. Οπότε
Εγώ για να τελειώνω σήμερα με αυτό, γιατί μέχρι να βρω και το κομμάτι της μουσικής που θα έμπαινε μέσα, έπρεπε να το φτιάξω τέλος πάντων στο Logic λίγο. Όλη μέρα σήμερα ασχολούμαι με αυτό. Δηλαδή 6,5 ώρα θα πάει σε λίγο. Αυτές τις μέρες κάνω τα bare minimum. Γιατί αφού αυτά βγαίνουν, αυτά θα κάνω. Δεν θα κάνω κάτι άλλο. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να ζοριστώ για μένα, όντως. Γιατί παράλληλα με τις δουλειές και με τα project συμβαίνει και η ζωή. Μην ξεχνάω. Πες περιπτώσει, πάω να κάνω ένα μικρό color και θα σας δώσω λιγάκι. Εντάξει, πάει και το color. Τώρα ό,τι έγινε, γιατί το ένα ήταν καμένο, το άλλο ήταν θεοσκότεινο, πατάω export. Τέλειωσε λοιπόν και ένα πολύ συμβολικό color correction, πάρα πολύ συμβολικό. Τέλειωσα λοιπόν, το ανεβάζω, έβαλα το βιντεάκι να ανεβαίνει στο YouTube. Η ώρα είναι 8 παρατέταρτο, αλλά εγώ δεν δύναμη να συνεχίσω για τα κομμάτια σήμερα. Οπότε θα καθίσω να αράξω τώρα και θα χαλαρώσω για τη βραδιά, για το βράδυ. Αυτό ήταν για σήμερα, σας αφήνω εδώ. Σας καληνυχτώ, καλή συνέχεια σε ό,τι και να κάνετε και θα τα πούμε στο επόμενο vlog. Ciao!